Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το ρήμα δηλώνω, το ουσιαστικό δήλωση και λέξεις που είναι σύνθετες. Αν σας ενδιαφέρει μπορείτε να μείνετε μαζί μου. Δηλώνω λοιπόν σημαίνει κάνω κάτι φανερό. Το ανακοινώνω με επίσημο τρόπο, ώστε να το μάθει αυτός που θέλω να το μάθει ή αυτοί οι οποίοι θέλουν να το μάθουν. Παράδειγμα, μας δήλωσε ότι θα σταματήσει από τη δουλειά του. Ένας φίλος ήρθε και μας το είπε, πολύ σοβαρά, πολύ επίσημα. Θα σταματήσω, δεν πάει άλλο με αυτή τη δουλειά. Σας δηλώνω ότι δεν θα επιτρέψω να ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Ο διευθυντής της εταιρείας, για παράδειγμα, μιλάει στους υπαλλήλους για κάποιο σοβαρό συμβάν. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος σήμερα το πρωί έκανε δηλώσεις. Μίλησε για κάποια πράγματα που η κυβέρνηση θέλει να μάθει ο λαός. Τι είδους δηλώσεις μπορεί να έχουμε? Πρώτον, έχουμε υπεύθυνες δηλώσεις. Μία υπεύθυνη δήλωση είναι ένα έντυπο το οποίο πρέπει να συμπληρώσουμε σε κάποια υπηρεσία όταν θέλουμε με δική μας ευθύνη, αναλαμβάνοντας την ευθύνη δηλαδή, ότι λέμε αλήθεια, να δηλώσουμε κάτι. Για παράδειγμα, έχασα το πορτοφόλι μου, πάω στην αστυνομία και δηλώνω ότι το έχασα. Πρέπει να συμπληρώσω μία υπεύθυνη δήλωση με όλα μου τα στοιχεία και να πω τι ακριβώς συνέβη, πού συνέβη, τι είχε το πορτοφόλι μου και όλα αυτά. Μπορεί να είναι μία δήλωση συμμετοχής. Για παράδειγμα, θέλω να πάρω μέρος στις εξετάσεις. Μπορώ να υπογράψω μία δήλωση μετανοίας. Ότι έχω μετανιώσει για κάτι που έκανα. Αυτό ήταν πολύ συνηθισμένο στην Ελλάδα την περίοδο της δικτατορίας, αλλά και πριν από αυτό, στο διάστημα μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο και μέχρι το τέλος της δικτατορίας. Οι κυβερνήσεις κυνηγούσαν τους πολίτες αριστερών φρονημάτων και αν ήθελαν αυτοί να γλιτώσουν από φυλακές, εξορίες και όλα αυτά, έπρεπε να υπογράψουν μια δήλωση μετανοίας, ότι δεν έχουν πια αυτή την ιδεολογία. Μπορεί να έχουμε προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης. Δηλαδή η κυβέρνηση δηλώνει τι ακριβώς έχει σκοπό να κάνει σε όλα τα επίπεδα, σε όλους τους τομείς της κοινωνικής ζωής. Και εμείς οι πολίτες κάθε χρόνο πρέπει να συμπληρώνουμε μία φορολογική δήλωση. Δηλαδή ένα έντυπο στο οποίο αναγράφουμε όλα τα εισοδήματα της χρονιάς που πέρασε. Μία δήλωση μπορεί να είναι επίσημη, μπορεί να είναι ανεπίσημη δήλωση. Κάποιος πολιτικός έκανε ανεπίσημες δηλώσεις, χωρίς να πάρει προφανώς την έγκριση του πολιτικού κόμματος το οποίο εκπροσωπεί ή χωρίς οι δικές του δηλώσεις, οι δικές του απόψεις να αντιπροσωπεύουν τις απόψεις του κόμματός του, για παράδειγμα. Μπορεί να είναι μια ειλικρινής δήλωση, λέω την αλήθεια, ή μπορεί βέβαια να είναι και μία ψευδής δήλωση. Δεν λέω την αλήθεια, δηλώνω κάτι, αλλά είναι ψέμα αυτό που δηλώνω. Μπορεί να είναι μία έγγραφη δήλωση, όπως η υπεύθυνη δήλωση για παράδειγμα, αλλά μπορεί να είναι μία προφορική δήλωση, όπως οι κυβερνητικές δηλώσεις για παράδειγμα. Μπορώ να πω, δηλώνω καθαρά, δηλώνω σαφώς. Με σαφήνεια, με τρόπο να το καταλαβαίνει κανείς. Δηλώνω κατηγορηματικά, δηλαδή είμαι
απόλυτα βέβαιος για αυτό που δηλώνω και δεν θέλω αντιρρήσεις. Δεν δέχομαι ότι μπορεί να είναι αλλιώς τα πράγματα. Δηλώνω απερίφραστα. Καθαρά σημαίνει αυτό, χωρίς πολλές κουβέντες. Δηλώνω απερίφραστα ότι τα πράγματα έγιναν έτσι. Φυσικά μπορώ να δηλώσω ψευδός, μπορώ να δηλώσω ειλικρινώς. Κάποιο πράγμα που δεν έχει δηλωθεί είναι αδήλωτο. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα υπάρχει σοβαρό πρόβλημα με την αδήλωτη εργασία. Είναι αυτό που λέμε μαύρη εργασία, δηλαδή κάποιος δουλεύει χωρίς να πληρώνει εισφορές στο κράτος και στα ασφαλιστικά ταμεία. Το αντίθετο του αδήλωτου είναι φυσικά ο δηλωμένος. Τα εισοδήματα τα οποία έχουμε δηλώσει στη φορολογική μας δήλωση είναι τα δηλωμένα εισοδήματά μας. Προδηλώς, ένα ωραίο επίθετο, σημαίνει εμφανής. Αυτός που δεν χρειάζεται να το σκεφτείς, αλλά είναι φανερός, το βλέπεις. Είναι πρόδειλο το ενδιαφέρον του για το θέμα. Δεν χρειάζεται να μας πει ότι ενδιαφέρεται. Φαίνεται από τον τρόπο που ρωτάει, από τη συμπεριφορά του γενικά. Και πάμε να δούμε και μερικές σύνθετες λέξεις. Εκδηλώνω. Σημαίνει φανερώνω προς τα έξω. Έχουμε και τη λέξη εκδήλωση. Εκδηλώνω. Τι μπορεί να εκδηλώσω? Μπορεί να εκδηλώσω το ενδιαφέρον μου για κάτι. Οπότε έχουμε εκδήλωση ενδιαφέροντος. Μπορεί όμως να πω πυρκαγιά εκδηλώθηκε στις 2 τη νύχτα στην βιομηχανική περιοχή. Εμφανίστηκε η πυρκαγιά. Μπορεί να εκδηλώσω τον σεβασμό μου σε κάποιον, την αγάπη μου, τα συναισθήματά μου γενικά. Εκδηλώνω τα συναισθήματά μου. Μπορεί επίσης να εκδηλωθεί και μία ασθένεια. Συνήθως οι ασθένειες εποάζονται για ένα διάστημα, δηλαδή δεν το καταλαβαίνουμε ότι δουλεύουν μέσα μας και μετά εκδηλώνονται, εμφανίζονται, γίνονται φανερές. Όσον αφορά την εκδήλωση, μπορεί να έχουμε και πολιτιστικές εκδηλώσεις. Μία λέξη που συχνά συναντούμε όταν μιλάμε για θεατρικές παραστάσεις, για μουσικές παραστάσεις, για εικαστικές εκθέσεις και όλα αυτά είναι πολιτιστικές εκδηλώσεις. Ή μπορεί να είναι αθλητικές εκδηλώσεις, διοργανώσεις που έχουν σχέση με τον αθλητισμό. Άλλη λέξη σύνθετη με το ρήμα ή το ουσιαστικό δηλώνω, δήλωση, είναι η διαδήλωση, διαδηλώνω. Διαδηλώνω σημαίνει κάνω δημόσια γνωστή την άποψή μου, τη θέση μου για ένα θέμα. Μπορώ να διαδηλώσω την συμπαράστασή μου σε κάποιον, όπως με τις σχετικά πρόσφατες διαδηλώσεις στην Ελλάδα για το θέμα των τεμπών, όπου ο λαός διαδήλωσε την συμπαράστασή του στον αγώνα των συγγενών των θυμάτων και την αντίθεσή του στους χειρισμούς της κυβέρνησης. Και αυτό το σύνολο κόσμου που μαζεύεται και διαδηλώνει κάνει μία διαδήλωση, συμμετέχει σε μία διαδήλωση. Το αντίθετο του διαδηλώνω, του κάνω δηλαδή δημόσια γνωστό, είναι το υποδηλώνω. Δηλαδή δεν δηλώνω φανερά, αλλά αφήνω να φανεί έμεσα. Υπονοώ, εννοώ χωρίς ξεκάθαρα να το λέω. Για παράδειγμα μπορώ να πω, ο τρόπος που αντέδρασε υποδηλώνει ότι γνώριζε τι είχε συμβεί. Κάποιος δεν λέει φανερά ότι ναι, εγώ γνώριζα τι είχε συμβεί, αλλά το καταλαβαίνουμε από την αντίδρασή του, από τον τρόπο που αντιδρά. Μια πολύ ενδιαφέρουσα λέξη της γλωσσολογίας, σύνθετη με τη λέξη δήλωση, είναι η συνδήλωση ή συνυποδήλωση. Και έχει να κάνει
με όλα τα δεύτερα νοήματα, τα συναισθήματα, τις εικόνες που μπορεί να μεταφέρει μία λέξη σε αυτόν που την ακούει. Για παράδειγμα, αν σας πω τη λέξη νησί, τι σκέφτεστε? Σκέφτεστε προφανώς ένα κομμάτι στεριάς που περιβρέχεται από θάλασσα. Αυτό είναι ένα νησί. Αν σας πω χτες είδα το νησί στην τηλεόραση, τι θα σκεφτείτε? Αυτό το σημαίνει κάτι συγκεκριμένο, αλλά ποιο νησί είδες χτες στην τηλεόραση? Πιθανόν κάποιος Έλληνας και πιθανόν κάποιος της δικής μου ηλικίας ή λίγο νεότερος θα σκεφτόταν αμέσως μία τηλεοπτική σειρά, μεταφορά ενός λογοτεχνικού έργου που ονομαζόταν το νησί και αναφερόταν σε ένα συγκεκριμένο νησί στη Βόρεια Κρήτη, όπου ήταν για αρκετές δεκαετίες ένα λεπροκομείο. Οπότε αυτός που καταλαβαίνει, που ακούει τη λέξη αυτή, προφανώς θα γεμίσει με εικόνες και συναισθήματα. Δηλαδή θα έρθει στο μυαλό του εκείνο το συγκεκριμένο νησί, εκείνη η συγκεκριμένη τηλεοπτική σειρά με τους συγκεκριμένους ηθοποιούς, θα γεννηθούν συναισθήματα σχετικά με τις καταστάσεις που βίωσαν αυτοί οι άνθρωποι. Όλο αυτό δεν δηλώνεται με τη λέξη νησί, αλλά συνδηλώνεται. Αν ας πούμε κατάγομαι από ένα νησί εγώ, δεν συμβαίνει. Αν κατάγομαι όμως από ένα νησί και μιλώ σε κάποιον άλλον ο οποίος κατάγεται επίσης από το ίδιο νησί και πω το Πάσχα θα πάω στο νησί, αμέσως θα καταλάβει αυτό το συγκεκριμένο νησί και αμέσως θα έρθουν στο νου του εικόνες, μυρωδιές, ήχοι του Πάσχα έτσι όπως γιορτάζεται στο συγκεκριμένο νησί. Η ίδια η λέξη Πάσχα, τι συναισθήματα, τι εικόνες γεννάει σε εσάς που με ακούτε. Για το καθένα δηλαδή, μία λέξη μπορεί εκτός από την άμεση σημασία που έχει, να έχει και μία κρυμμένη σημασία. Μία συνδήλωση, κάτι που πάει μαζί ή συνυποδήλωση. Το Πάσχα για παράδειγμα για έναν οποιοδήποτε κάτοικο της Ελλάδας, πιθανόν, προφανώς, σημαίνει αρνιά στη σούβλα, αυγά κόκκινα, σημαίνει το βράδυ της Ανάστασης, καμπάνες, βεγγαλικά. Άρα συνδήλωση είναι η ιδιότητα που έχουν οι λέξεις να μεταφέρουν πολλά νοήματα και μάλιστα διαφορετικά ανάλογα με την εμπειρία του ατόμου που δέχεται, που ακούει την λέξη. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να σας φανεί χρήσιμο. Αλήθεια, θέλετε να γράψετε κάτω τι σημαίνει για σας Πάσχα, μια που πλησιάζει. Αυτά για σήμερα. Να είστε καλά, να προσέχετε και να τα πούμε, ελπίζω, την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας.